Και να είμαστε σε όλο το μεγαλείο, κότε εγώ, το Πολυτεχνείο μας, το μέλλον όλου του κόσμου. Εδώ μπορεί αυτή τη στιγμή να βρίσκονται μυαλά που κάποια στιγμή στο μέλλον μπορεί να δημιουργήσουν πράγματα που εμάς τους κοινούς θνητούς μπορεί να μην έχουν περάσει καν από το μυαλό μας ότι μπορεί να υπάρξουν. Κάποιοι σαν αυτούς σχεδίασαν εμένα. Για να βρούμε το νούμερο 40. Καλώς ήρθες, συνάδελφε. Vi kan ta den lite snett kanske. Ja, jag tror vi kan bara ta i bakhjulet. Ja. Du måste vrida ner tror jag. Ja. Vi ska se. Svänger här. Får du dra den på hjul? Ja, hjulen kan man dra. Så tror vi. Det är lite motorer. Osäkerhet att göra med motorn där bak. Det kan stå här. Ja. Så länge. Så den här tänkte jag. Den är lite lös. Jag hade bara en kattstrykare så jag kan inte. Det finns ju lite hål här som man kan använda. Men är det okej om vi bryter den där autorutten istället? Ja, precis. Spelar roll om du måste stå eller spelar det ingen roll? Det spelar ingen roll. Gamla ton ska man ha. De andra grejerna de kan vara. Η δύναμη δεν μετριέται πάντα συγκινητικά. Λίγη σκουριά στην αξιοπρέπειά μου. Με λένε Μπάμπη και έχω ακόμα πολλά να σου δείξω. Φορτώσαμε, είμαστε έτοιμοι, πήραμε τηλέφωνο στον παλίκαρο που το περιμένει το αυτοκίνητο στη Σίστα και είμαστε περίπου μισή ώρα, 20 λεπτά είμαστε από εκεί, αλλά τους είπα μισή ώρα για να έχουμε λίγο μπόσικο.
Πλησιάζουμε Σίστα με όλες τις ομορφιές και τα προβλήματα, αν δεν ξέρεις. Έχει πάρα πολύ χαμηλές γέφυρες εδώ και είναι χτισμένη σε διαζώματα, που σημαίνει ότι μερικές φορές η είσοδος που ψάχνεις μπορεί να είναι κάτω από γέφυρα και αυτό μπερδεύει το GPS και μπορεί να σε στείλει σε πολύ διαφορετικό μέρος από ό,τι περιμένεις. Ευτυχώς για μας έχω οδηγήσει πάρα πολύ εδώ στη Σίστα, πάρα πολύ, όταν δούλευα στη DHL και γνωρίζω κάθε πιθανή. Αυτό είναι μεγάλο μπόνους αν θες να φτάσεις κάπου γρήγορα και να μην χρειαστεί να κάνεις το γύρο του κόσμου για να βρεις αυτό που ψάχνεις. Φυσικά έχω το GPS ανοιχτό, αλλά πιο πολύ για να δω πού ακριβώς είναι το νούμερο που ψάχνω, γιατί δεν ξέρω το κάθε νούμερο που είναι, αλλά ξέρω που είναι η οδός. Εδώ είναι η οδός που ψάχνουμε τώρα και λέει ότι είναι κοντά στα 700 μέτρα από εδώ. Αναρωτιέμαι αν μπορούμε να μπούμε μέσα στην αυλή τους με το αυτοκίνητο ή θα χρειαστεί να τους μπρώξουμε. Όταν λέω με το αυτοκίνητο, με τον Μπάμπη, αν χωράει ο Μπάμπης εκεί μέσα. Χαλάρωσε. Κάτι μου θυμίζει εδώ. Όπως και να έχει, θα τους πάρω ένα τηλέφωνο αν δεν βρω την είσοδο. Τώρα οπότε το επόμενο λογικά πρέπει να είναι. Εδώ ξέρω σίγουρα ότι χωράω. Έχω ξανάρθει. Ευτυχώς θυμάται ένας από τους δυο μας. Απλά να δούμε ακριβώς που είναι η δικιά τους η είσοδος. Τώρα βρήκες να έρθεις εσύ. Σταματήσω εδώ. Η μισή ντροπή δική μου και η μισή ντροπή δική τους. Η μισή μόνο. Σε πολύ γενναιόδωρος. Φαίνεται πως τα κατάφερε το αυτοκίνητο. Ο μοναδικός τρόπος να μπει μέσα είναι αυτή η πόρτα, αλλά το πρόβλημα είναι ότι έχει αλάρμ και πρέπει να ρωτήσουμε πριν την ανοίξουμε, γιατί οι άλλες οι δύο εκεί είναι πολύ μικρές, δεν χωράει τίποτα. Εν τω μεταξύ τα αμάξια είναι κούκουλο, αλλά δεν μου κοκτάει να το κατεβάσω μόνος μου. Τώρα προσπαθεί να βρει κάποιο security για να ρωτήσουμε πριν να ανοίξουμε την πόρτα. Μην αρχίσει να βαράνε τα alarm, γιατί εμείς σαν εταιρεία αν ανοίξουμε την πόρτα θα πληρώσουμε 260 ευρώ για ψεύτικο συναγερμό. We prove it. Phone here then first. Och samma sätt som vi fått upp. Ja, det är lite tricky det där. Lite tålamod. Och det ska bli bra, hoppas jag. Är det hela bilen på eller? Ja, det är det.
Προσέχεις εκεί έξω, συνάδελφε. Τώρα σίγουρα κάθεσαι και σκέφτεσαι ποιος κάθεται να τα μαζέψει αυτά. Αλλά ευτυχώς για μας υπάρχει λύση στο πρόβλημα. Ο Μπάμπης το σκέφτηκε και αυτό. Νόμιζες ότι θα τα άφηνα στην τύχη. Εύκολο δεν ήταν. Αν έχεις σωστά εργαλεία, όλα εύκολα είναι. Τώρα εδώ για να χωρέσω. Για να χωρέσω την κολάρα σου, Μπάμπη. Το μήκος είναι εμπειρία. Εδώ τώρα γράφει μονόδρομος. Αλλά δεν ισχύει. Είχε σακούλα επάνω. Δεν ξέρω αν φάνηκε που κρεμόταν η σακούλα εκεί. Σταμάτα ρε, μιλάω. Δεν ξέρω αν φαίνεται η σακούλα εκεί πέρα που κρεμόταν. Πάντα πιτσιρίγια και τη βγάζουν. Γιατί έχει και από την άλλη πλευρά να βγεις από εδώ. Αλλά χωράνε φορτηγά μέχρι 6 μέτρα. Το Μπαμπίνος είναι λίγο πιο μακρύς. Το λίγο κράτα το. Οπότε δεν μπορούμε να βγούμε από εκεί. Οπότε τελείωσε και αυτό. Δεν έχει άλλο. Τα καταφέραμε, μπήκε μέσα, ζημιές 0. Οπότε σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Από μένα και τον Μπάμπη. Για το Between Roots από τη Σύστα. Μη λες αυτή τη λέξη. Hey.